Γεια, σήμερα είμαι εδώ. Εγώ παίζω με Roblox στο Play. Άμα βλέπετε θέλετε να δείτε PlayStation Controller. Σας έχω βάλει εδώ μπροστά στην κάμερα. Και σήμερα παίζουμε με το Κώστας Games, ένας φίλος μου, πολύ καλός φίλος μου. Θα ήθελα να σας μιλήσει για λίγο. Ωραία παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα θα παίζουμε Seas of Conflict. Αν το βλέπετε καλά, δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Κάτσε να αλλάξω κάμερα. Όπα, sorry. Μου πήσε. Καλύτερα. Να, έτσι φαίνεται το Seas of Conflict. Πολύ ωραίο. Ωραία παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε σήμερα. Δεν νομίζω ότι θα βλέπετε καλά. Έτσι. Χρειάζομαι κάπου να βάλω την κάμερα. Όπα! Θα δοκιμάσουμε έτσι. Ωραία, κάτσε να γίνω αμεριμάνος. Νομίζω να... Ναι, μπήκα. Να πάρουμε το αεροπλάνο μας. Βγες και ξαναμπες. Πάρουμε ένα 18. Από το κινητό. Πολύ καλό παιχνίδι το Seas of Conflict. Πάμε να προσγειωθούμε πίσω εκεί που ήμασταν. Κάτσε να κάνω το δικό μου πράγμα. Ωραία παιδιά. Πάμε να προσγειωθούμε. Να κάνουμε landing. Να προσγειωθούμε εδώ. Δεν ξέρω άμα γίνεται να προσγειωθούμε. Προσγειώθηκα. Δεν ξέρω γιατί λέει drive, πρέπει να έλεγε fly. Τώρα θα πάμε το F22 μας. Πάμε εδώ τώρα. Πολύ καλό παιχνίδι αυτό εδώ το παιχνίδι. Εντάξει, ωραία, πολύ ωραία παιδιά. Παιδιά, πολύ ωραία είναι αυτό. Είναι πολύ ωραία τώρα να παίζουμε μαζί όλοι μας. Μπορεί να μπει και ένας άλλος μαζί μας. Όχι.
Τώρα μιλούσα με τον τέτοιον. Ωραία, αλλάζω κάμερα. Έτσι σκαλά. Πόσα G's είναι αυτό ρε, 5 κάτι G's. Θα τον πετάξουμε κάτω. Αμεριμάνος. Τι? Ωραία, δεν σκοτώσαμε κανέναν, δεν σκοτώσαμε και κάποιον. Ωραία, πολύ ωραία. Πάμε εδώ στους Κινέζους. Δεν είμαι ρατσιστής, το λέω τώρα. Απλά είναι για τις ομάδες. Και νομίζω χάνουμε. Και τώρα θα πάμε από την ομάδα... δεν κάνω leave. Και τώρα θα πάμε από την ομάδα της Κίνας. Τώρα έγινε ο Κινέζος. Ναι, στρατιώτης, πολύ ωραία. Τι είναι αυτά τα αεροπλάνα που έχουν οι Κινέζοι? Πάρε αυτό. Και πάμε. Αυτό μοιάζει... Τι είναι αυτό το αεροπλάνο ρε? Αυτό είναι σαν Dorito. Σαν Dorito πλέον. Το τράκαρ του αεροπλάνου μου. Εντάξει, πεθάναμε. Τώρα λέω εγώ να μην πετάξουμε αεροπλάνα. Κατά λάθος πάτησα change, αλλά το σύστημα λέει ότι δεν μπορούμε. Καλύτερα να πάμε με ένα κατσά στο πιστόλι μου. Πάμε χέλης. Πάμε με αυτό εδώ το μικρούτσικο. Τι είναι αυτό? Όπα, φεύγει. Έφυγε. Μου το κλέψαν, άστα να πάνε. Έφυγε. Και νομίζω ότι θα πρέπει να φύγουμε. Και αντί σας παιδιά, σας βλέπω μια άλλη μέρα για ένα άλλο βίντεο.